Προμηθεύτηκα ένα φωτιστικό, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό για το χώρο μου. Τι μπορώ να κάνω? Αν το φωτιστικό σας παίρνει λάμπες, μπορούμε να αλλάξουμε τις λάμπες με LED λάμπες dimmable. Υπάρχει όμως και η λύση να μπορέσετε να βάλετε ένα dimmer στον τοίχο σας, αν το φωτιστικό σας είναι dimmable. Τι σημαίνει dimmable? Dimmable σημαίνει ότι μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση του φωτισμού. Οπότε με τον ρυθμιστή φωτισμού, είτε από ένα κινητό αν είναι Wi-Fi, είτε από ένα ροοστάτη στον τοίχο, μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση σε χαμηλότερη ή σε υψηλότερη. Μπορώ να τοποθετήσω Wi-Fi λάμπες μέσα στο φωτιστικό μου? Βεβαίως, αν το φωτιστικό παίρνει λάμπες, θα μπορούσαν να είναι και λάμπες Wi-Fi, οι οποίες μπορούν να ρυθμιστούν από το κινητό, είτε είναι Alexa, είτε με κάποια τούγια εφαρμογή, οτιδήποτε είναι συμβατό με το λαμπτήρα που θα αγοράσετε. Και με τις Wi-Fi λάμπες μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση του φωτός, μπορούμε να αλλάξουμε τη θερμοκρασία χρώματος από ψυχρό σε θερμό, αλλά μπορούμε κιόλας να προγραμματίσουμε την ώρα που θα ανοίξει ή θα κλείσει ο λαμπτήρας μας. Δηλαδή, όταν λέμε ότι αλλάζουμε το χρώμα του φωτός, σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε κόκκινο χρώμα, πράσινο, κίτρινο, μπλε? Ναι, θα μπορούσαμε να έχουμε πράσινο, κίτρινο, μπλε, αν η λάμπα μας ήταν RGB Wi-Fi. Οπότε προσοχή, όταν θέλετε να παραγγείλετε κάτι που να έχει διάφορα χρώματα, βλέπετε το χαρακτηριστικό να είναι RGB Wi-Fi. Όταν θέλουμε να είναι μονόχρωμη, θα είναι σκέτο white.